Ζω, άρα υπάρχω. Η 15η εκπομπή του UCY Voice που πραγματεύεται ζητήματα αναπηρίας και των προεκτάσεών της στην κυπριακή κοινωνία. Δευτέρα, 7 με 8 το βράδυ. Παρουσιάζουν η Αγγελική Σιλούρη και Έλενα Ούρδα. Επιμέλεια, Όμιλος Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή «Ζω, άρα υπάρχω», που με μεγάλη μας χαρά παρουσιάζουμε σήμερα υπό την αιγίδα πάντοτε του Ομίλου της Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Πριν ξεκινήσει νομίζω η εκπομπή, καλό θα ήταν, Αγγελική, να πούμε και ποιες είμαστε, έτσι. Εννοείται. Εγώ είμαι η Έλενα Ιούρδα, μεταπτυχιακή φοιτήτρια ειδικής και ενιαίας εκπαίδευσης Πανεπιστημίου Κύπρου, πρωτοετής. Και είμαστε συμφοιτήτριες. Εγώ είμαι η Αγγελική Σιλούρη. Είμαστε συμφοιτήτριες στο πρώτο έτος, δεύτερο εξάμηνο. Ας πούμε αρχικά 2 λόγια για την εκπομπή μας, ξεκινώντας πάντοτε από τον τίτλο. Θεωρώ ότι είναι ένας τίτλος που θα μπορούσε να έχει διάφορες και ποικίλες ερμηνείες. Καλό θα ήταν να παρουσιάσουμε πώς το σκεφτήκαμε εμείς. Ζω, άρα υπάρχω. Το να ζει κανείς αποτελεί ένα πρώτο, σημαντικό φυσικά βήμα. Το ζητούμενο όμως είναι να δηλώνεται η ύπαρξη του κάθε ατόμου στην εκάστοτε κοινωνία. Η δήλωση του παρόντος του αποτελεί όχι μόνο δικαίωμα, αλλά και υποχρέωση απέναντι στον εαυτό του αρχικά και την ίδια τη ζωή. Αυτό φυσικά πρέπει να πραγματοποιείται χωρίς καμία εξαίρεση και πάντοτε με σεβασμό προς τη διαφορετικότητα. Είναι μηνύματα τα οποία υποστηρίζει και το αντικείμενο με το οποίο ασχολούμαστε και ο όμιλός μας. Και νομίζω, φυσικά, Αγγελική, ότι ήταν και ένας πολύ εύστοχος τίτλος αυτής της εκπομπής. Δηλαδή, άμα το κοιτάξεις λίγο... Θεωρώ ότι καλό θα ήταν να έχουμε ανατροφοδότηση από τους ακροατές μας για το συγκεκριμένο. Λοιπόν... Αλλά θα θέλαμε, νομίζω, και εμείς εδώ πέρα και οι ακροατές μας να ακούσουμε από σένα το θέμα αυτής της εκπομπής, το περιεχόμενο. Λοιπόν, το περιεχόμενο της εκπομπής αυτής είναι σχετικό με την αντιμετώπιση της αναπηρίας στην κυπριακή κοινωνία. Έτσι λοιπόν, στις επόμενες εκπομπές κοντά μας θα έχουμε ακαδημαϊκούς, μέλη οργανώσεων, πρόεδροι οργανώσεων, καθώς επίσης και γονείς ατόμων με αναπηρίες, που θα μας καταθέσουν τις εμπειρίες τους σχετικά με το ζήτημα της αναπηρίας. Και τις γνώσεις τους φυσικά. Και τις γνώσεις τους βέβαια. Και πάντα βέβαια, όπως τόνισε και η Αγγελική, υπό την αιγίδα η εκπομπή γίνεται του Ομίλου της Ενιαίας Εκπαίδευσης. Βεβαίως. Αυτό γίνεται σε μια προσπάθειά μας να δούμε το συγκεκριμένο θέμα πολυπρισματικά. Πολύ σφαιρικά. Από τη σημερινή εκπομπή δεν θα μπορούσαν να λείπουν εκπρόσωποι του Ομίλου. Και έτσι είμαστε στην ευχάριστη θέση να καλωσορίσουμε τον Νικόλα Ιωάννου και την Ελεάνα Κουτσουπάκη. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω να σας ευχηθώ καλή αρχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι θα τα πάτε πάρα πολύ καλά. Ήδη σας βλέπω ότι είστε έτοιμες να προχωρήσετε με την εκπομπή και... Το ελπίζουμε. Και ήταν κάτι το οποίο το επιθυμούσε και ο Όμιλος. Μια εκπομπή που αναφέρεται σε θέματα αναπηρίας. Και επιτέλους με τη δική σας πρωτοβουλία έγινε πλέον πραγματικότητα. Να είστε καλά, παιδιά. Λοιπόν, νομίζω ότι... Θέλουμε να μας παρουσιάσετε αρχικά ποιοι είστε. Τους εαυτούς σας. Λοιπόν, είμαι ο Νικόλας Ιωάννου. Είμαι πρωτοετής μεταπτυχιακός φοιτητής στο μεταπτυχιακό ειδική και ενιαία εκπαίδευση. Για να συστηθούμε και στους ακροατές, είμαι συμφοιτητής με τις 2 κοπέλες που παρουσιάζουν το πρόγραμμα. Επίσης, είμαι ο ταμείας του Ομίλου. Λοιπόν, και δίπλα μου έχουμε την Ελεάνα. Καλησπέρα ξανά. Γεια σου, Ελένα. Γεια σας. Εγώ είμαι προπτυχιακή φοιτήτρια στις Επιστήμες Αγωγής Προδημοτικής Εκπαίδευσης. Είμαι μέλος του Ομίλου.
Ασχολήθηκα φέτο πρώτη φορά. Πολύ ωραία. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Ελπίζουμε να έχουμε μια επικοδομητική συζήτηση και είμαστε σίγουροι βεβαίως γι' αυτό. Και ας ξεκινήσουμε με κάποια στοιχεία του ομίλου. Κάποιες ερωτήσεις. Να σας ρωτήσω τώρα, να απευθυνθώ και στους δυο σας. Απαντάει βέβαια όποιος θέλει. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο πότε ξεκίνησε ο Όμιλος. Λοιπόν, ο Όμιλος έχει ιδρυθεί πριν 17 χρόνια από φοιτητές του Πανεπιστημίου Κύπρου με καθοδήγηση καθηγητών του Πανεπιστημίου μας. Ο Όμιλος στις αρχές του συμμετείχε σε δεκάδες σεμινάρια και συνέδρια στο εσωτερικό και εξωτερικό, καθώς επίσης ήταν έντονη παρουσία του Ομίλου στη ψήφιση του νόμου του 99. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν τι είναι αυτός ο νόμος, είναι ο νόμος περί ένταξης στο πεδίο με ειδικές ανάγκες στα γενικά σχολεία, και ο οποίος υποστηρίζει την ισότιμη εκπαίδευση των παιδιών με αναπηρία στη μάθηση. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε ότι σε επόμενη εκπομπή μας θα γίνει σχετική αναφορά. Θα γίνει μια σχετική αναφορά, ναι, και θα το αναλύσουμε περαιτέρω με άτομα τα οποία έχουν και εμπλοκή και επίγνωση επί του θέματος, αλλά και εμπειρίες, πολύ σωστά. Λοιπόν, επίσης και άλλες πληροφορίες που θέλω να σας πω για τον Όμιλο, αφού επειδή αντιλαμβάνεστε 17 χρόνια έχει μεγάλη ιστορία. Ο Όμιλος είναι από τους πιο παλιούς ομίλους, νομίζω, του Πανεπιστημίου Κύπρου που υπάρχουν εδώ. Έχουν διεξαχθεί εργαστήρια και σεμινάρια επιμόρφωσης, τα οποία σεμινάρια συνεχίζονται μέχρι σήμερα. Ο Όμιλος μας έχει σχέσεις με διάφορες οργανώσεις, με οργανώσεις αναπήρων και με οργανώσεις γονέων παιδιών με αναπηρία. Γενικά ο Όμιλος μας κάνει, πιστεύω, αισθητή την παρουσία του στα κοινωνικά δρόμενα. Στον αγώνα για των ατόμων με αναπηρία, ένας αγώνας κοντά συμμετέχουμε σε ένα αγώνα, σε ένα μεγάλο αγώνα των καταπιεζομένων. Καταπιεζομένων. Ναι. Γιατί ακούστε και κάπως βαρύ. Θα ήθελες να μας δώσεις μια περαιτέρω εξήγηση? Καταπιεζομένων γιατί δεν έχουμε την ψήφιση του νόμου για ισότιμα δικαιώματα και ισότιμη εκπαίδευση των ατόμων με αναπηρία. Παρ' όλα αυτά η κοινωνία αντιμετωπίζει την αναπηρία και γενικά οτιδήποτε διαφορετικό κάτι το παραφύσικο. Με αποτέλεσμα με αποτέλεσμα να περιθωριοποιούνται αυτά τα άτομα και να στερούνται τα δικαιώματα τα οποία έχουν και απαιτούν να έχουν αυτά τα δικαιώματα, όπως έχει ο κάθε άνθρωπος. Βεβαίως να τονίσουμε ότι σε κάθε κανόνα υπάρχει και εξαίρεση και δεν μπορούμε να μιλάμε για το σύνολο του πληθυσμού. Θα μπορούσατε να μας πείτε λίγο, αναφερθήκατε σε κάποια σεμινάρια του Ομίλου. Θα ήταν εύκολο να μας πείτε δύο λόγια αρχικά για το περιεχόμενο αυτών των σεμινάριων, δηλαδή κάποιος ο οποίος ενδιαφέρεται να έρθει να παρακολουθήσει αυτά τα σεμινάρια, πού ακριβώς εστιάζονται, μπορούν να απευθυνθούν και στο ευρύ κοινό ή είναι μόνο για άτομα τα οποία ασχολούνται με το αντικείμενο, και επιπλέον κάθε πότε γίνονται? Λοιπόν, τα σεμινάρια γίνονται κάθε εξάμηνο, γίνονται συγκεκριμένα 4 σεμινάρια κάθε εξάμηνο. Τα σεμινάρια είναι ανοιχτό στο κοινό, παρουσιάζονται διάφορα θέματα τα οποία είναι προσιτά και στο κοινό αλλά και για εκπαιδευτικούς. Θεωρώ ότι η ύπαρξη αυτών των σεμιναρίων έχει βοηθήσει αρκετά στη δημιουργία της κατάλληλης αντίληψης για τα άτομα με αναπηρία. Γι' αυτό συνεχίζεται ο θεσμός των συγκεκριμένων σεμιναρίων μέχρι σήμερα. Και τα σεμινάρια συνήθως γίνονται Δευτέρες, η ώρα 8.30,
στην αίθουσα Τελετώνη, στην Ε010 στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, στο κτίριο της Καλυπόρεως. Μάλιστα. Απλά αυτό που θέλω να μας διευκρινίσεις είναι το περιεχόμενο είναι θεωρητικής φύσης και μόνο? Λοιπόν, από άποψη καλεσμένων, θεματολογίας? Η εκπομπή δεν βασίζεται μόνο στο θεωρητικό, αλλά βασίζεται και από εμπειρίες ατόμων με αναπηρία και γονιών. Έτυχε σεμινάρια έτυχε μας προηγούμενο εξάμηνο, παραδείγματος χάρη, κάποιος να μας παρουσιάζει ντοκιμαντέρ για την καταπλάκα σκλήρυνση, ο οποίος και ο ίδιος είναι άτομο με καταπλάκα σκλήρυνση. Άρα παρουσιάζονται και βιώματα. Και είναι πολύ σημαντικό να παρουσιάζονται βιώματα στο κοινό, γιατί με αυτόν τον τρόπο βοηθάει την υπόλοιπη κοινωνία να αντιληφθεί το τι περνά το κάθε άτομο και πώς αυτό το άτομο διεκδικεί τα δικαιώματα, πώς διεκδικεί ο κάθε απλός άνθρωπος στην κοινωνία μας. Αρκετά ενδιαφέροντα τα σεμινάρια και επειδή τα παρακολουθούμε και εμείς. Πρέπει να πούμε ότι την περασμένη εβδομάδα είχαμε το πρώτο σεμινάριο. Δυστυχώς επειδή ξεκινάνε νωρίς τα σεμινάρια, κάθε δεύτερη εβδομάδα του νέου εξαμήνου, κάθε δεύτερη Δευτέρα της αρχής του εξαμήνου έχουμε το πρώτο σεμινάριο. Εντάξει, μπορεί να κάποιοι να μην έχουν αστοχήσει, να μην το έχουν ακούσει, παρ' όλα αυτά έχει προωθηθεί και μέσα στο δίκτυο του Πανεπιστημίου. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Το καλό είναι ότι ακολουθούν και άλλα σεμινάρια. Θέλω να πω ότι και αυτοί που επιθυμούν να συμμετέχουν, άμα έρθουν και στα 4 σεμινάρια, που απορούν και δίπλωμα συμμετοχής. Ναι, όντως. Θα ήθελα να πω ότι στο κοινό, σε όσους μας ακούνε, ότι πραγματικά αυτά τα σεμινάρια αξίζει να τα παρακολουθήσει κανείς. Όχι μόνο, να το πω αλλιώς, για να πάρει αυτό το χαρτί, που το χαρτί αυτό εντάξει. Έτσι. Απλά για να μάθει πραγματικά, να ζήσει πραγματικά τις εμπειρίες, να ακούσει ομιλίες, διαλέξεις καθηγητών που έχουν ασχοληθεί με ζητήματα αναπηρίας, και νομίζω ότι πραγματικά θα βοηθήσει και την κοινωνία γενικότερα να αποβάλει ορισμένες αντιλήψεις και στερεότυπα που έχουν και αυτά τα άτομα, έτσι. Βεβαίως, διότι αν δεις πραγματικά μέσα από αυτά τα σεμινάρια και όχι μόνο, καταλαβαίνεις και συνειδητοποιείς Ακριβώς. το πόσο λάθος άποψη είχες. Πόσο λάθος άποψη έχουμε. Βεβαίως. Γενικότερα. Αλλά όχι μιλάω μόνο... και για τον ίδιο μου τον εαυτό. Δηλαδή είναι καλό να ξεκινάς από τον εαυτό σου και όχι από τους άλλους. Η άποψή μου. Βασικά πρέπει να αναθεωρήσουμε πολλές απόψεις σαν άτομα πρώτα και μετά σαν κοινωνία. Ισχύει. Μία παρένθεση πριν συνεχίσουμε. Παιδιά, θεωρώ ότι είναι και απορία των ακροατών μας. Πού ακριβώς μπορούν να βρίσκουν αναρτήσεις του ομίλου, πώς μπορούν να επικοινωνούν μαζί μας και μαζί σας. Σχετικά με την επικοινωνία μαζί μας, έχουμε ιστοσελίδα στο Facebook, μπορούν να τη βρουν με τον τίτλο «Διαφορετικότητα, κανόνας και όχι εξαίρεση». Και επίσης έχουμε το email μας, το οποίο είναι koe@ucy.ac.cy. Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας. Μπορούν να στείλουν τις δικές τους προτάσεις, οι προβληματισμούς τους, που τους διακατέχουν, και είμαστε ελεύθεροι σε οποιαδήποτε πρόταση μας πούν. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο σας, παιδιά, και χαίρομαι ιδιαίτερα. Ωραία. Οπότε ας πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σύντομα θα είμαστε κοντά σας. Μετά το διαφημιστικό διάλειμμα και πάλι μαζί σας, εδώ με τους εκπροσώπους του ομίλου, με τον Νικόλα μας και την Ιωάννα και την Ελεάνα μας. Παιδιά, καλά μιλήσαμε για τα σεμινάρια, για το πώς ξεκίνησε ο όμιλος,
Για πείτε μας λιγάκι, τι έχετε κάνει μέχρι σήμερα, δηλαδή τι καταφέρει αυτός ο όμιλος να κάνει μέχρι σήμερα. Εννοείς από το προηγούμενο εξάμηνο στο τώρα. Τα παροντικά δρόμενα. Ναι, μιλήστε μας για αυτά. φέτος. Για αυτά. Ο όμιλος μας το προηγούμενο εξάμηνο συμμετείχε σε διάφορες εκδηλώσεις που έχουν οργανώσει οι οργανώσεις αναπήρων. Παραδείγματος χάρη στην οργάνωση στην οργάνωση για τον αντιωραμαραθώνιο και έχουμε κάνει και μια εκπομπή στο προηγούμενο εξάμηνο μιλώντας για το ραδιομαραθώνιο, ποιες αντιλήψεις καλλιεργεί, γιατί καλλιεργεί αυτές τις αντιλήψεις, πώς αυτές οι αντιλήψεις ριζώνουν μέσα μας και γίνονται στο τέλος προκαταλήψεις και στερεότυπα. Ποια η στάση. Και πώς αυτό βγαίνουν ως στάσεις Ακριβώς. για τα άτομα με αναπηρία. Επίσης, έχουμε εκδώσει το πρώτο τεύχος περιοδικό, ένα μικρό περιοδικό 8σέλιδο, όπου αναφερόταν για το ραδιομαραθώνιο. Είχε μια σειρά από επανεκδομένα άρθρα, καθώς επίσης και άρθρα από μέλη του ομίλου. Στο προηγούμενο εξάμηνο έχουμε διεξάγει και εργαστήρια, βιωματικά εργαστήρια, όπως το βιωματικό εργαστήρι το θεατρικό. Ελιάνα, έχουμε ξεχάσει κάτι άλλο? Το είπες πολύ ωραία. Να προσθέσω ότι για τον αντιραδιομαραθώνιο ότι ήταν η πρώτη επίσημη κίνηση και ξεκινήσε νομίζω... Σαν πρώτη επίσημη κίνηση ενάντια στο ραδιομαραθώνιο από ομάδες αναπήρων. Ναι. Μέχρι τώρα δεν έχει γίνει κάτι επίσημα. Μάλιστα. Νικόλα, να σε ρωτήσω λίγο, έτσι, αυτό το 8σέλιδο περιοδικό που εκδώσατε, πού μπορούμε να το βρούμε? Λοιπόν, δηλαδή πού μπορούν να το βρουν οι ακροατές? Άντε, εγώ το έχω, αλλά οι υπόλοιποι... Λοιπόν, σε έντυπη μορφή αντιλαμβάνεστε ότι έχει εκλείψει. Μπορούμε να έχουμε το και σε ηλεκτρονική μορφή. Σε ηλεκτρονική μορφή υπάρχει στο Facebook, στην ιστοσελίδα σας? Μπράβο. Όπως και να έχει, πάντως θα μπορέσουμε να το βρούμε. Ναι, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Μπράβο, αν απευθυνθούμε σε εσάς, μπορούμε. Ναι. Επίσης θα πρέπει να σας τονίσω ότι το περιοδικό διανεμόταν δωρεάν. Δεν υπήρχε καμία χρέωση στο περιοδικό. Και βέβαια, αν κάποιος ακροτής θέλει να γίνει μέλος του ομίλου, θα μπορέσει ευπρόσδεκτος. Είναι ευπρόσδεκτος και αμέσως θα μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί του για να του στείλουμε το περιοδικό. Θέλω να πω ότι εξ αρχής η κίνηση ήταν να στείλουμε σε όλα τα μέλη να ενημερωθούν για το περιοδικό. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό και πολύ θετικό, το ότι είμαστε ανοιχτοί σε νέες ιδέες, σε αλληλεπίδραση, σε νέα μέλη προπάντων. Επίσης κάτι άλλο που θα ήθελα να πούμε για τον Όμιλο είναι ότι ο Όμιλος μας σκοπεύει κάποια στιγμή να κάνει εκστρατεία για το πάρκι των αναπήρων. Περισσότερες πληροφορίες όμως θα σας πει η Ελεάνα. Αυτή ήταν η επόμενη ερώτησή μας σχετικά με το τι σκοπεύει να κάνει ο Όμιλος στην πορεία. Ποια είναι τα μελλοντικά σας σχέδια? Ωραία. Τουλάχιστον για αυτό το εξάμηνο που διανύουμε. Σχετικά με τα πάρκινγκ, όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει κάποια έλλειψη στις υποδομές στην Κύπρο και γενικά στους διάφορους δημόσιους χώρους, οπότε και δυσκολεύεται κάποιο άτομο ανάπηρο δυσκολεύεται να μετακινηθεί και να είναι ανεξάρτητο. Τώρα υπάρχουν κάποιες υποδομές, στα πάρκινγκ υπάρχουν θέσεις για αναπήρους, ωστόσο δεν υπάρχει σεβασμός από τους συμπολίτες, από όλους εμάς και με αποτέλεσμα να μην υπάρχουν θέσεις αλλά δεν τηρούνται. Ποτέ δεν είναι διαθέσιμες γιατί ο καθένας που πηγαίνει με το αμάξι του δεν σκέφτεται να την αφήσει σε περίπτωση που κάποιος τη χρειαστεί
πραγματικά. Θα ήθελα να κάνω μία ερώτηση. Κατά πόσο έχετε βιώσει, ποια ήταν η τελευταία σας εμπειρία από το συγκεκριμένο ζήτημα? Διότι στη θεωρία πολλές φορές το έχουμε αναφέρει, το θέμα είναι εμπράκτος. Για παράδειγμα, εγώ πρόσφατα είδα και φωτογραφία στο Facebook κυκλοφορεί, αλλά και υπήρξε ως γεγονός τις γιορτές που μας πέρασαν. Είδα ένα υπέροχο δέντρο, αξιοζήλευτο ομολογώ, να στολίζει τον εξωτερικό χώρο γνωστής υπεραγοράς, και όλος τυχαίως, δεν ξέρω πώς τους ξέφυγε, και ήταν ακριβώς στο πάρκινγκ για άτομα με αναπηρία. Δηλαδή εγώ είχα πρόσφατα μια τέτοια εμπειρία. Και να ήταν μόνο αυτό. Για και να ήταν μόνο αυτό. Έχετε κάποια άλλη εμπειρία? Λοιπόν, έτυχε μερικές φορές να δούμε κάδους ανακύκλωσης πάνω σε πάρκινγκ αναπηρών. Επίσης, το πιο γνωστό, σταθμευμένα αυτοκίνητα, μία αναπηρών ατόμων στα πάρκινγκ αναπήρων. Άρα, εκεί που θέλαμε να καταλήξουμε είναι ότι δεν είναι κάτι το οποίο αναλώνεται απλά ως θεωρία. Ναι. Έτσι, το βλέπουμε καθημερινά στην πράξη. Και νομίζω ότι κάτι είναι αυτό που πρέπει να μας προβληματίσει έτσι λίγο κάπως. Γιατί ουσιαστικά είναι σαν να καταπατάμε... Επίσης πρέπει να κάνουμε και εδώ μια αναφορά ότι ο σύνδεσμος των παραπληγικών ατόμων έχει κάνει μια εκστρατεία με τα αυτοκόλλητα, που νομίζω ότι έχετε και εσείς δει αυτά τα αυτοκόλλητα να κυκλοφορούν. Αυτά τα αυτοκόλλητα καλά στα πάνω στο αυτοκίνητο, εντάξει δεν καταστρέφουν το αυτοκίνητο, πρέπει να το εξηγήσουμε αυτό, και το οποίο τονίζει το νόημα ότι αυτός είναι ο χώρος για τα ανάπηρα άτομα και πρέπει να σεβαστούν τους χώρους αυτούς, οι οποίοι είναι για δική τους διευκόλυνση στην κυκλοφορία του χώρου. Εντάξει, δεν χρειάζεται καν να το συζητάμε τόσο το αυτονόητο, έτσι. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο νομίζω είμαστε έτοιμοι να περάσουμε σε άλλο ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σύντομα κοντά σας. Εδώ και πάλι, με ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Παιδιά, εδώ στο διάλειμμα, καθώς ήμασταν εκτός αέρα, είχατε και άλλα θέματα. Προσθέσατε κι άλλα. Μήπως θα τα μοιραστούμε με το κοινό μας? Λοιπόν, πρέπει να αναφέρουμε κατά τις 8 απόψε έχουμε ένα καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Θα είναι ένα καλλιτεχνικό πρόγραμμα, θα παρουσιάσει η Φάνη με μία ομάδα το καλλιτεχνικό πρόγραμμα, και επίσης πρέπει να σας πούμε ότι στο καλλιτεχνικό αυτό θα παρευρισκόνται και γνωστοί τραγουδιστές, ο Μοσχοβάκης, ο Στέλιος Κωνσταντάς, ο Δάκης και ο Κωνσταντίνος Χριστοφόρου. Έχουμε πλούσιο ρεπερτόριο. Θα είναι πλούσιο ρεπερτόριο, απλώς θα είναι συγκεκριμένο καλλιτεχνικό πρόγραμμα σε ένα συγκεκριμένο θέμα. Αν θέλετε περάστε, η είσοδος είναι ελεύθερη. Πού είπαμε είναι, Νικόλα? Θα είναι στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, στο κτίριο Καλυπόλεως. Στα κεντρικά. Στην αίθουσα Τελετών. Καλώς. Σας περιμένουμε και εμείς εκεί. Σε λίγο θα φύγουμε από την εκπομπή να πάμε να προλάβουμε την έναρξη. Και εμείς θα ακολουθήσουμε. Και εμείς, παιδιά, θα ακολουθήσουμε, όντως. Λοιπόν, νομίζω, Αγγελική, ότι φτάσαμε στο τέλος, έτσι. Τα παιδιά να μας πούνε, έχετε κάτι να προσθέσετε? Λοιπόν, σε κάποια στιγμή θα έχουμε και μια προβολή ενός ντοκιμαντέρ, το οποίο δεν μπορώ να σας πω περισσότερες πληροφορίες τώρα, επειδή περιμένουμε και εμείς μια επίσημη ανακοίνωση, καθώς και... να αναφέρουμε για το επόμενο σεμινάριο ότι θα γίνει 18 του Φλεβάρι της ενιαίας εκπαίδευσης. Ο τίτλος είναι «Μεγαλώνοντας ένα παιδί με βαριά επιληψία», και οι καλεσμένοι θα είναι γονείς και εκπαιδευτικοί. Και να μας δώσουν εμπειρία. Άρα αντιλαμβάνεστε με αυτόν τον τίτλο του σεμιναρίου ότι παίρνουμε τώρα και σε βιώματα γονιών. Αυτό που λέγαμε πριν. Ότι δεν είναι θεωρητικό μόνο το σεμινάριο. Άρα μιλάμε
πραγματικά βιώματα, πραγματικά παραδείγματα, με σκοπό να είναι ανοιχτό και προσιτό στο κοινό, να αντιληφθεί πιο εύκολα το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα και τι θα πρέπει εμείς ως κοινωνία να δράσουμε. Πώς θα δράσουμε. Συνήθως, Αγγελική, τα βιώματα και οι εμπειρίες είναι αυτές που είναι έτσι κάπως έχουν κάποιο ενδιαφέρον, ας πούμε, για στο κοινό. Κυρίως επειδή είναι... Πρακτικό κομμάτι, να στο πω. Είναι πρακτικό κομμάτι, γιατί ναι. η θεωρία, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστούμε. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Και εμείς θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε. Θέλω να σας ευχηθώ καλή συνέχεια στην πορεία. Ευχαριστούμε πάρα σας πολύ. ευχαριστούμε πάρα πολύ που αναλάβετε αυτό το ρόλο με δική σας πρωτοβουλία για την εκπομπή και είναι τιμή του ομίλου πραγματικά που κάνετε αυτή την εκπομπή, γιατί είναι μια εκπομπή την οποία την θέλαμε πάρα πολύ. Και... Εμείς ευχαριστούμε που μας δώσατε την ευκαιρία να το κάνουμε. Λοιπόν, και πριν κλείσουμε, να σας ενημερώσουμε ότι τη Δευτέρα, 18 Φεβρουαρίου, στις 7 το βράδυ, η εκπομπή μας «Ζω, άρα υπάρχω» θα πραγματοποιήσει μια ιστορική αναδρομή θεμάτων αναπηρίας εδώ στην Κύπρο. Κοντά μας θα είναι ο κύριος Μιχάλης Δημοσθένους, πρόεδρος της Οργάνωσης Μαθητών και Αποφύτων του Κέντρου Επαγγελματικής Αποκατάστασης Αναπήρων, καθώς και μέλος του Κεντρικού Διοικητικού Συμβουλίου της Κυπριακής Συνομοσπονδίας Οργανώσεων Αναπήρων. Νομίζω ότι η επόμενη εκπομπή είναι κάτι που δεν θα πρέπει να χάσετε. Βεβαίως, διότι περνάμε από τη θεωρία στην πράξη και εμείς ως εκπομπή, οπότε εξετάζοντας το νόμο του 99 που προανέφεραν τα παιδιά, ναι, θα χαρούμε να σας έχουμε και πάλι κοντά μας Δευτέρα 18 Φεβρουαρίου 7 με 8 το βράδυ. Από εμάς να έχετε ένα καλό βράδυ. Καλή σας νύχτα. Ζω, άρα υπάρχω. Η 15η εκπομπή του UCY Voice που πραγματεύεται ζητήματα αναπηρίας και των προεκτάσεών της στην κυπριακή κοινωνία. Δευτέρα, 7 με 8 το βράδυ. Παρουσιάζουν η Αγγελική Σιλούρη και Έλενα Ούρδα. Επιμέλεια, Όμιλος Ενιαίας Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Κύπρου.